τον Απρίλιο ανακοινώθηκε μέσω ΦΕΚ η αναβάθμισή του από αστυνομικό σταθμό σε αστυνομικό τμήμα, με ό,τι αυτό μπορεί να έχει με την ανακοίνωσή του. Κατά την έναρξη της χειμερινής περίοδου, ξανά ο διοικητής του αστυνομικού σταθμού έκανε εισήγηση για ενίσχυση. Παρ' όλα αυτά όμως, τη φετινή χρονιά, θεωρώ προσωπικά για τα μάτια του κόσμου, ο συγκεκριμένος σταθμός ενισχύθηκε με 5 άτομα, τα οποία είχαν λόγο μόνο στις πίστες του χιονοδρομικού και πουθενά αλλού. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε στα χαρτιά 6 άτομα, επί της ουσίας 5. Από αυτά τα 5 άτομα ενισχύουμε είτε μεταγωγές ψυχασθενών, είτε μεταγωγές κρατημένων, είτε γήπεδα σε όμορες αστυνομικές διευθύνσεις. Και όπως και σήμερα, 38 παράδειγμα, ο διοικητής του αστυνομικού σταθμού έχει ενισχύσει τη διεύθυνση της αστυνομίας Κοκκίδας με μεταγωγή στη Λαμία και η περιοχή μας δεν έχει αστυνόμευση. Ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτό? Οι κάτοικοι της περιοχής μας πλέον να νιώθουν πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Οι αστυνομικοί που υπηρετούν στον αστυνομικό σταθμό Βραδιάς να αναρωτιούνται αν όντως υπηρετούν εκεί και ασκούν το λειτουργήμά τους εκεί και όχι σε άλλες διευθύνσεις.